η εικόνα που έχουμε για το Ηράκλειο, για την πόλη, για την προσβασιμότητα της πόλης, δεν είναι η εικόνα που θα θέλαμε να έχουμε. Εντάξει, στο τελευταίο διάστημα, λόγω και των γιορτών και του καλού καιρού, υπήρξαν αυξημένη κινητικότητα. Παρ' όλα αυτά, σας είπα, μακροπρόθεσμα είμαστε σε φάση σχεδιασμού, βραχυπρόθεσμου και μακροχρόνιου σχεδιασμού. Ο βραχυπρόθεσμος σχεδιασμός θα εφαρμοστεί, θα αρχίσει να εκτελήσεται άμεσα τις επόμενες εβδομάδες. Είμαστε σε μια φάση που σχεδιάζουμε στο πώς θα κινηθούμε. Βασικός σκοπός είναι να υπηρετήσουμε τον πολίτη και να κάνουμε καλύτερη τη ζωή και την πρόσβαση του πολίτη στην πόλη. Και αυτό να αρχίσει να φαίνεται σύντομα, να είναι ορατό. Μακροπρόθεσμο σχεδιασμό μας δίνει τη δυνατότητα η πρόσληψη 30 νέων δημοτικών αστυνομικών, όπου περιμένουμε την προκήρυξη μέσα στο μήνα, αρχές του έτους τέλος πάντων. Οπότε θα σχεδιάσουμε σε νέα βάση όταν έχουμε ή όταν είμαστε κοντά στην ένταξη των 30 νέων δημοτικών αστυνομικών στο δυναμικό της Δημοτικής Αστυνομίας. Οπότε θα πάμε σε άλλο σχεδιασμό, με πιο άνεση και με μεγαλύτερη ευελιξία. Ο σχεδιασμός είναι άμεσα ο πολίτης να αισθανθεί ότι γίνονται τα πράγματα καλύτερα. Πάνω σε αυτή τη φάση είμαστε, δεν έχουμε τελειώσει το σχεδιασμό, είμαστε σε φάση συλλογής προτάσεων, ιδεών, έχουν προκριθεί ιδέες, έχουν προκριθεί προτάσεις. Περιμένουμε να κάνουμε ένα τελευταίο μάζεμα, μία συνάντηση με την αστυνομία και με όποια άλλη υπηρεσία μπορεί να συνδράμει, και μετά θα βγούμε με τον νέο σχεδιασμό. Σας είπα, στόχος είναι άμεσα ο πολίτης να αισθανθεί ότι κάτι αλλάζει. Σίγουρα είναι η στάθμευση, η προσβασιμότητα που λέμε, και το νερό. Αυτά είναι τα τρία, ιεραρχώντας εγώ, ας πούμε, το... Βέβαια, θα μπορούσε κανείς να βάλει ψηλά στην ιεραρχία κι άλλα, όπως είναι θέματα που δεν ακούγονται και που δεν συζητούνται τόσο πολύ, όπως είναι η αισθητική της πόλης, που και εκεί άπτεται στις αρμοδιότητες της Δημοτικής Αστυνομίας. Νομίζω ότι δεν ζητάμε πίστοση χρόνου από τους πολίτες, ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε, τα κεφάλια κάτω και πολλή δουλειά.